Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι το Inside View, μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας. Το πετρέλαιο ξανά στο προσκήνιο, με τα κράτη-μέλη του ΟΠΕΚ να συνεδριάζουν εκ νέου την Κυριακή για μια πρώτη αποτίμηση της συμφωνίας, η οποία επιτεύχθηκε το προηγούμενο έτος για μείωση της παραγωγής. Μαζί μας η Πέννη Χαλάτση, δημοσιογράφος του Insider.gr. Πέννη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τέτα. Τα κράτη του ΟΠΕΚ συνεδριάζουν για να εξετάσουν τα πρώτα αποτελέσματα της εφαρμογής μιας ιστορικής συμφωνίας, η οποία επετεύχθη τον Νοέμβριο του 2016. Ουσιαστικά πρόκειται για τη μείωση της παραγωγής κατά 1,2 εκατομμύρια βαρέλια ημερησίως. Απότερος στόχος είναι να αυξηθεί η διεθνής τιμή του πετρελαίου, η οποία τα τελευταία χρόνια οδηγήθηκε σε παρατεταμένη πτώση. Να σημειώσουμε ότι στις αρχές του 2016 η τιμή έφτασε στα $35 το βαρέλιο. Σήμερα κυμαίνεται γύρω στα $55 και η τιμή αυτή δεν είχε καμία σχέση με τα $139, για παράδειγμα, που ίσχυαν τον Ιούνιο του 2008. Τα κράτη έως τώρα έχουν συμμορφωθεί με αυτή την απόφαση? Είναι πολύ νωρίς για να βγάλουμε κάποιο ασφαλές συμπέρασμα, καθώς διανύουμε τον πρώτο μήνα εφαρμογής της συμφωνίας. Ωστόσο, υπάρχουν κάποια θετικά στοιχεία, όπως το ότι η Σαουδική Αραβία έχει μειώσει την παραγωγή κάτω από τα 10 εκατομμύρια βαρέλια. Ανάλογες μειώσεις θα κάνουν και η Ρωσία, το Ομάν και άλλες χώρες εντός ΟΠΕΚ, όπως είναι η Βενεζουέλα, η Αλγερία, το Εκουαδόρ. Αναμένεται λοιπόν και νέα αύξηση? Αύξηση, υπάρχουν κάποιες αισιόδοξες φωνές, όπως είναι αυτή της Σαουδικής Αραβίας, η οποία θεωρεί ότι το πρώτο εξάμηνο του 2017 θα επέλθει ισορροπία στην αγορά και θα ανέβει η τιμή του πετρελαίου πάνω από τα $70 το βαρέλι. Ωστόσο, η αύξηση της τιμής του πετρελαίου δεν εξαρτάται μόνο από τη μείωση των αποθεμάτων. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες, όπως είναι για παράδειγμα οι στάσεις που θα τηρήσουν οι ΗΠΑ, οι οποίες στέκονται απέναντι από τον ΟΠΕΚ και καραδοκούν για να κερδίσουν ορίγιο της αγοράς, η πολιτική που θα ακολουθήσει ο νεοεκλεγέντας πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ και η στάση που θα τηρήσει απέναντι στο Ιράν επίσης. Όλα αυτά είναι παράγοντες που πρέπει να συνυπολογιστούν. Να σημειώσουμε ότι το αν θα υπάρξει αύξηση της τιμής του πετρελαίου, ρόλο σε αυτό θα παίξει και η αύξηση της ζήτησης. Να πούμε ότι η Κίνα, η οποία αποτελεί και εισαγωγέα πετρελαίου και πετρελαίο παραγωγό χώρα, έχει αυξήσει τη ζήτηση για πετρέλαιο και αυτό είναι ένα ενθαρρυντικό στοιχείο επίσης. Για την Ελλάδα τώρα, τι να περιμένουμε? Η Ελλάδα είναι μια μικρή αγορά, οι ανάγκες της δεν ξεπερνούν στις 450.000 βαρέλια ημερησίως. Η μόνη παραγωγή που έχουμε είναι από το κοίτασμα του Πρίνου, επομένως οι ενεργειακές ανάγκες μας καλύπτονται από εισαγωγές, από Ρωσία, Τουρκία, Ιράκ, Λιβύη, Αίγυπτο. Επομένως, οποιαδήποτε αύξηση θα επηρεάσει και τις εγχώριες τιμές. Να πούμε ότι αυτό θα έχει ένα καλό και ένα κακό. Το καλό είναι ότι οι πετρελαϊκές επιχειρήσεις θα συνεχίσουν να επενδύουν στην Ελλάδα. Ήδη τα ΕΛΠΕ κάνουν επιπλέον έρευνες για υδρογονάνθρακες. Το κακό είναι ότι οι καταναλωτές θα κληθούν να πληρώσουν το μάρμαρο. Θα δουν τις τιμές των καυσίμων να αυξάνονται περαιτέρω. Ήδη έχουν αυξηθεί λόγω του ΦΠΑ και του ειδικού φορού κατανάλωσης. Να σημειώσουμε ότι και οι μεταφορές, το κόστος μεταφοράς των μεταφορών θα αυξηθεί, ναι. Οι τελικές τιμές των προϊόντων θα αυξηθούν επίσης, καθώς αυξάνεται το λειτουργικό κόστος. Χασούρα θα έχουν και οι εταιρείες του κλάδου, όπως τα πρατήρια. Βέβαια, όλα αυτά θα συμβούν σε περίπτωση που αυξηθεί η τιμή του πετρελαίου σημαντικά. Όμως, ακόμα και μια μικρή αύξηση όπως αυτή που συμβαίνει τώρα είναι αρκετή για να την εκμεταλλευτούν κάποιοι επιτίδιοι και να βάλουν καπέλο στις τιμές.